χωρίς άλλη χρονοτριβή. Ξεκινάμε με την συντρόφισσα Αθήνα. Καλησπέρα για μένα, συντρόφισσες και σύντροφοι. Θέλω να ξεκινήσω πραγματικά με βασικά το νούμερο ένα ζήτημα που κυριαρχεί αυτή τη στιγμή στα κανάλια και διεθνώς και εδώ. Αυτές τις μέρες βγάζει μάθημα πραγματικά τι σημαίνει μαζικές δολοφονίες μεταναστών στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξεκινάω με αυτό, διότι μιλάμε για ένα αιματοκύλισμα στην κυριολεξία, πνιγμούς ανθρώπων, άνθρωποι πρόσφυγες οι οποίοι προσπαθούν να περάσουν σύνορο το σύνορο της χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βρίσκουν μπροστά τους είτε την Frontex να τους περιμένει, είτε σειρματοπλέγματα, είτε τα ΜΑΤ, είτε το Πανούσι, είτε των υπόλοιπων ευρωπαϊκών χωρών. Είναι ένα από τα μεγάλα παραδείγματα τι Ευρώπη είναι αυτή για την οποία μας μιλάνε, η Ευρώπη φρούριο, η Ευρώπη του ρατσισμού, η Ευρώπη των πολέμων. Και θέλω να ξεκινήσω από αυτό, γιατί ένα από τα μεγάλα ζητήματα που βάζει η ανταρσιακή είναι και η διαφορά της με την αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ και της Λαϊκής Ενότητας, είναι ουσιαστικά η έξοδος από αυτό το μηχανισμό. Γιατί θέλουμε αυτός ο μηχανισμός να διαλυθεί και να μην είμαστε στα πλαίσια του. Ξεκινάω με αυτό και μπαίνω κατευθείαν στο ζητούμενο ότι πάμε σε 10 μέρες από τώρα για εκλογές, στις οποίες θέλουμε πραγματικά το διακύβευμα σε αυτές τις εκλογές είναι να αποτυπωθεί με το μεγαλύτερο δυνατό τρόπο όλη αυτή η πόλωση, η ταξική πόλωση που ζήσαμε και που έβγαλε με αποκορύφωμα ουσιαστικά το δημοψήφισμα της 5 του Ιούλη. 5 του Ιούλη μαζικά ο κόσμος πήγε, 62% του κόσμου ψήφισε όχι στο μνημόνιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μαζικά ο κόσμος ψήφισε αυτό το όχι, έχοντας απέναντί του όλους τους εκβιασμούς και τις απειλές από το Σόιμπλε και την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι το όχι σας σημαίνει κλειστές τράπεζες και προκαταβολικά σας τις κλείνω. Ο κόσμος πήγαινε και ψήφιζε με κλειστές τις τράπεζες εκείνη την εβδομάδα και με όλη την απειλή για τη συνέχεια ότι το όχι σου θα σημαίνει την απόλυσή σου, αν επρόκειτο για ιδιωτικό υπάλληλο και είχε απέναντι το αφεντικό. Ήταν ουσιαστικά παρατεταγμένη από τη μία μεριά η εργατική τάξη και οι αγώνες της και από την άλλη μεριά ο ΣΕΒ, οι τραπεζίτες, τα κόμματα του μνημονίου του έλεγαν γεροντικό τους ναι. Θέλουμε αυτό το 62%, δεν το βάζω αριθμητικά, δεν με νοιάζει αν συνολικά η αριστερά θα πάρει 62%, το βάζω όμως σχηματικά. Θέλουμε αυτό να εκφραστεί ουσιαστικά μέχρι το τέλος και να εκφραστεί με ενδυνάμωση καταρχάς της αριστεράς και της ίδιας της ανταρσία μέσα σε αυτή την αριστερά, διότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το ιδιαίτερο κατέβασμά της που κάνει και όλη τη διαφορά σε σχέση με τους υπόλοιπους. Είναι κάτι το οποίο το φοβούνται. Έτσι. Προσπάθησαν με νύχια και με δόντια να ανακόψουν την στροφή αριστερά του κόσμου. Ήδη από το Γενάρη και τις τότε εκλογές που θα έβγαινε και ήταν σίγουρο πρώτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ, είχαμε όλες τις απειλές πάλι από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα επιτελεία τους, τι σημαίνει ψήφος στην αριστερά και άρα μην το τολμήσετε. Ο κόσμος το τόλμησε, δεν ήταν ψήφος ανάθεσης. Προφανώς δεν ήταν ψήφος ανάθεσης, γιατί μέσα από αγώνες του μπόρεσε και κατάφερε έστω αυτούς τους 7-8 μήνες διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ κάποιες από τις διεκδικήσεις του, λίγες, ελάχιστες να γίνουν πράξη. Το πώς ξαναμπήκανε στην ΕΡΤ οι εργαζόμενοι, το πώς ξαναπήραν τη δουλειά τους πίσω οι καθαρίστριες, το πώς κάποιοι από τους διαθέσιμους ξαναπήραν πίσω τις δουλειές τους. Είναι παραδείγματα μόνο κάποιων κλάδων, οι οποίοι επειδή συνέχισαν και διεκδίκησαν τα ζητήματά τους, κατάφεραν ουσιαστικά και πήραν πίσω κάποιες από τις διεκδικήσεις τους. Και άρα το ερώτημα είναι εάν αυτό για το οποίο μιλάμε, εάν η αριστερά θα δυναμώσει και θα καταφέρει ουσιαστικά για πρώτη φορά τουλάχιστον να υπάρχει επαναστατική αριστερά μέσα στην Βουλή, να πάρει δηλαδή η ανταρσία το 3%. Το αν είναι ρεαλιστικό ή όχι αυτό, η απάντηση από εμάς είναι ότι είναι πολύ ρεαλιστικό. Είναι πολύ ρεαλιστικό το σενάριο, η αριστερά πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ, στα αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ, η αριστερή αντιπολίτευση μέσα στη Βουλή, η αριστερή εργατική αντιπολίτευση έξω από τη Βουλή, πραγματικά να βγει ακόμα πιο δυνατή. Δύο λόγοι γι' αυτό. Ο πρώτος λόγος είναι ότι αν δούμε το στρατόπεδο των απέναντι, το τι συμβαίνει με τους από πάνω, ουσιαστικά είναι πρωτόγνωρες οι συνθήκες, η άρχουσα τάξη να πηγαίνει για εκλογές. Ένα πρώτο πράγμα για εκλογές που δεν τις έχει προκαλέσει η ίδια. Πάμε για εκλογές ουσιαστικά πρώτη φορά στα χρονικά, για εκλογές οι οποίες έριξαν
κατέρευσε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, κατέρευσε η κυβέρνηση της πρώτης φοράς αριστεράς και κατέρευσε από τα αριστερά της, κάτω από την πίεση αυτού του κινήματος. Και πάμε για εκλογές όχι με πρωτοβουλία της δεξιάς, με πρωτοβουλία του Μεϊμαράκη, με τον αέρα ή της Φόφης, ότι εδώ πέρα θα επαναπατριστούν όλοι οι αριστεροί στα δικά μας τα κόμματα και θα ξαναπάρουμε τον έλεγχο. Αλλά πάμε για εκλογές κάτω ακριβώς από αυτή την πίεση του κινήματος που έβγαλε στην εξουσία την αριστερά το Γενάρη και που τον πρόδωσε με την ψήφιση του μνημονίου. Από αυτή την έννοια το απέναντι στρατόπεδο είναι πολύ αποδυναμωμένο. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς είδαν το χθεσινό debate, που ήταν πραγματικά τραγέλαφος να βλέπεις όλα αυτά τα αποκαΐδια ουσιαστικά να τρέχουν και να μιλάνε και να προσπαθούν να αρθρώσουν λόγο για το τι μέλη γενέστε από εκεί και πέρα και πόσο καλύτερα θα εφαρμόσουν τα μνημόνια. Πέρα από την κρίση των από πάνω, η οποία είναι προϊόν των 5 χρόνων του κινήματος της εργατικής τάξης, όταν λέμε το πώς έχουμε φτάσει μέχρι εδώ και το ποιος είναι η δύναμη για να καταργηθούν τα μνημόνια, να τα τσακίσουμε και να πάμε παραπέρα. Μιλάμε ότι το υποκείμενο αυτό είναι ο κόσμος και οι αγώνες του, η εργατική τάξη. 5 χρόνια αγώνων, 5 χρόνια μνημονιακών αγώνων, που ουσιαστικά έκαναν μία-μία κάθε κυβέρνηση να καταραίει. Κάθε φορά σε κάθε κατάρρευση τα κόμματά τους να είναι ακόμα πιο αποδυναμωμένα και κάθε φορά η αριστερά ουσιαστικά να βγαίνει ακόμα πιο δυνατή σε αυτές τις εξελίξεις και έτσι φτάσαμε στο σημείο αυτό. Η από κάτω, εάν η κατάσταση των από πάνω είναι αυτή, η κατάσταση των από κάτω είναι ότι μιλάμε για ένα τεράστιο και δυνατό εργατικό κίνημα. Ένα εργατικό κίνημα που δεν έμεινε στην ψήφο του το Γενάρη, αλλά που προχώρησε παραπέρα. Που έκανε απεργίες αυτό το διάστημα, που έστω και με την απειλή της ιδιωτικοποίησης του λιμανιού, οι εργαζόμενοι στον ΟΛ προκήρυξαν απεργία. Ήταν ουσιαστικά ένα κομβικό σημείο το οποίο προκάλεσε κιόλας το δημοψήφισμα από τη μεριά του Τσίπρα. Άρα λοιπόν ψήφος όχι ανάθεσης, αλλά ψήφος προϊόν της αυξημένης αυτοπεποίθησης του κόσμου, του πολιτικού του προχωρήματος, ενός πολιτικού προχωρήματος που δεν ανακόπηκε το Γενάρη, αλλά ήθελα προχώρησε αριστερότερα και συμπαρέσυρε μαζικότερα ακροατήρια και άλλα στρώματα της κοινωνίας. Έτσι αποτυπώθηκε το 62%, έτσι φτάσαμε ώστε στις 5 του Ιούλιο ο κόσμος ψήφισε 62% όχι και άρα δηλαδή πολύ πιο πάνω και από το σύνολο ουσιαστικά του αθροίσματος της αριστεράς, επειδή ακριβώς αυτή η εργατική τάξη που έβγαλε την αριστερά συνέχισε και παρέσυρε μαζί της και όλο τον υπόλοιπο κόσμο, όλα τα υπόλοιπα στρώματα. Εάν αυτή είναι η κατάσταση του κινήματος, το ζήτημα είναι ποιος είναι ο δικός μας ρόλος. Δηλαδή το τι έχει να κάνει το κατέβασμα της ανταρσία, όχι μόνο για τις 20 του μήνα στις εκλογές και πώς θα τα πάμε, αλλά και για όλη τη συνέχεια, γιατί πάμε για εκλογές που ουσιαστικά τα ερωτήματα που ανοίγει ο κόσμος είναι όλα από τα αριστερά. Εντάξει, έχουμε ζήσει το τελευταίο διάστημα πολλές εκλογικές αναμετρήσεις, αλλά πραγματικά είναι η πρώτη φορά που ο κόσμος βάζει ερωτήματα στα αριστερά της αριστεράς. Ψήφισα αριστερά, είχα προσδοκίες, εξακολουθώ και τις έχω. Πού έγινε το λάθος, γιατί κατέληξε να μου κάνει το όχι ναι και πώς μπορούμε να πάμε παρακάτω. Πώς μπορούμε δηλαδή να ξεφορτωθούμε τα μνημόνια και πώς μπορούμε ουσιαστικά να ξαναπάρουμε πίσω τις ζωές μας. Είναι τα κρίσιμα ερωτήματα τα οποία βάζει ο κόσμος και στα οποία η ανταρσία από θέση ισχύως μπορεί να απαντήσει. Είναι η αριστερά που ένα πρώτο πράγμα ήταν και θα είναι ενωτική στους αγώνες όλο το επόμενο διάστημα, μέσα από αγώνες που δώσανε οι αγωνιστές της ανταρσίας στα συνδικάτα τους, στις γειτονιές τους και που συσπήρωσαν και την υπόλοιπη αριστερά και που προώθησαν ουσιαστικά τις κινητοποιήσεις, είναι που φτάσαμε ως εδώ. Συμβάλαμε κατά πολύ και η μάχη του δημοψηφίσματος είναι ουσιαστικά απόδειξη στο πόσο η ανταρσία έπαιξε ρόλο ώστε αυτό το κίνημα να εκφραστεί και να εκφραστεί ακόμα και στην κάλπη. Δύναμη άρα ενωτική και δύναμη ξεκάθαρη. Η ανταρσία πάει σε αυτές τις εκλογές επιβεβαιωμένη για τις απόψεις της. Για τις απόψεις που έλεγαν ότι δεν αρκεί απλά η αλλαγή της διαχείρισης, η αλλαγή της διακυβέρνησης, να φύγουμε από ένα κόμμα της δεξιάς και να πάμε στην αριστερά. Δεν αρκεί εάν η στρατηγική είναι ίδια. Εάν η στρατηγική λογοδοτεί στο ότι εγώ δεν πάω να συγκρουστώ, δεν πάω να συγκρουστώ με τους θεσμούς, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με το ευρώ, με τους τραπεζίτες, να κρατικοποιήσω τις τράπεζες, να βάλω χέρι στα μεγάλα συμφέροντα, να δω πώς θα μοιραστεί ουσιαστικά ο πλούτος αυτός που να πηγαίνει σε μαύρες τρύπες των τραπεζιτών, να πηγαίνει εκεί που πραγματικά πονάει ο κόσμος και έχει ανάγκη. Και άρα υπό αυτήν την έννοια η ανταρσία μπαίνει σε αυτή την εκλογική μάχη, έχει ήδη μπει σε αυτή την εκλογική μάχη από θέση ισχύως. Επιβεβαιώνεται διότι αυτό που ζει αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ, η κρίση αυτή που έπαθε το κόμμα της πρώτης φοράς αριστεράς,
Ο μόνος τρόπος να εξηγηθεί, έτσι, εκτός αν πούμε σε τρυπάκια ότι έφταιγε η προσωπικότητα του Τσίπρα και θα έπρεπε να είναι πιο σκληρός σαν άνθρωπος, που αυτά δεν παίζουν στην πολιτική, το ξέρουμε καλά, μπορεί να εξηγηθεί μόνο ως κρίση της στρατηγικής του. Κρίση της ρεφορμιστικής στρατηγικής, κρίση της στρατηγικής που λέει ότι εγώ, αν είμαι αριστερός και καλός άνθρωπος και πρεσβεύσω το καλό όλου του κόσμου και πάω να συνδιαλλαγώ με την Μέρκελ ή τον οποιονδήποτε, θα κάνουν πίσω οι άλλοι και άρα είναι θέμα χειρισμών, θέμα πώς θα διαπραγματευτούμε καλύτερα και άρα έτσι θα προχωρήσουμε. Αποδεικνύεται λάθος από 1002 απόψεις. Ένα πρώτο πράγμα, εάν δούμε διεθνώς την οικονομία και την οικονομική κρίση πώς πηγαίνει, μιλάμε για συνθήκες που ο καπιταλισμός ζει τη χειρότερη του κρίση. Όμοιά της μπορεί να συγκριθεί μόνο με την δεκαετία του 30 και πάλι όμως σε πολύ μεγάλη ύφεση. Μία ελπίδα ήταν η Κίνα αυτή η ελπίδα και αυτός ο γίγαντας όλες αυτές τις εβδομάδες είναι που καταραίει και δημιουργεί όλες τις αναταράξεις διεθνώς. Δεν υπάρχει φως στο τούνελ ότι πέρα από προγράμματα λιτότητας και μνημόνια για την υπόλοιπη Ευρώπη θα υπάρξει κάποια άλλη λύση για τους καπιταλιστές. Σε τέτοιες συνθήκες διεθνώς έχουμε να δούμε το ζήτημα τι γίνεται με το κίνημα στην Ελλάδα ειδικώς. Και άρα υπό αυτήν την έννοια έχουμε να κάνουμε με την βαρβαρότητα ενός συστήματος το οποίο πάει να επιβάλλει τα μνημόνια, να φορτώσει όλη την κρίση των καπιταλιστών στις πλάτες των εργαζόμενων, πάει να επιβάλλει τα μνημόνια μαζί με πολιτικές μάχες, μαζί με την πολιτική του ρατσισμού, προωθώντας τους φασίστες. Το ζήσαμε εδώ στην Ελλάδα, τι σήμαινε να προωθούν επί 5 χρόνια τώρα, να διαφημίζουν ουσιαστικά τη Χρυσή Αυγή σαν άλλο ένα κόμμα, σαν το άλλο άκρο της αριστεράς, της άκρας αριστεράς και 1002 τέτοια, τα οποία επίσης τσάκισε το κίνημα. Αύριο στον Πειραιά υπάρχει αντιφασιστική κοινοτοποίηση γιατί ο Μιχαλολιάκος πάει να κάνει την προεκλογική του την κεντρική συγκέντρωση στο κέντρο του Πειραιά και έχουμε κινητοποίηση στην οποία η Ανταρσία προφανώς πρωτοστατεί και συμμετέχει. Άρα ένα κίνημα το οποίο έχει δώσει όλες αυτές τις μάχες και σε οικονομικό και σε πολιτικό επίπεδο και στο οποίο η Ανταρσία έχει παίξει ρόλο. Και έχουμε να δώσουμε αυτές τις μάχες και για τη συνέχεια. Ξεκάθαρα και απλά ότι έχουμε να βάλουμε ουσιαστικά κάτω όλες αυτές τις λύσεις που σημαίνουν διαγραφή του χρέους, διαγραφή όλου του χρέους, όχι κάποιου ποσοστού του, όλου του χρέους, μη βιώσιμο είναι, δεν το χρωστάμε, δεν μας ανήκει και δεν το αποπληρώνουμε. Έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ και κρατικοποίηση των τραπεζών με τον έλεγχο των εργαζόμενων. Με τον έλεγχο των εργαζόμενων δεν είναι ένα απλό bullet ή σε παρένθεση, είναι πραγματικά το τι σημαίνει στα κλειδιά της οικονομίας, στους χώρους κλειδιά της οικονομίας, ποιος έχει τον έλεγχο, για την κάνουλα των τραπεζών, αν μπορεί ο Ντράγκη να κλείνει τις τράπεζες επειδή αυτές λογοδοτούν στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ή αν οι τράπεζες λογοδοτούν ουσιαστικά στον κόσμο, στις καταθέσεις του και στο ποιος θα πληρωθεί και πότε. Αυτό είναι ένα τρίπτυχο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, μαζί χέρι-χέρι με τις υπόλοιπες μάχες, ενάντια στο ρατσισμό, ενάντια στους φασίστες, ενάντια στον πόλεμο. Και όλο αυτό το τρίπτυχο έχει να κάνει ουσιαστικά με τη δύναμη του κόσμου που πάλεψε και παλεύει. Σε αυτόν τον κόσμο είναι που έχουμε εμπιστοσύνη ότι μπορεί να το πάει παρακάτω. Και με αυτόν τον κόσμο είναι που έχουμε να δουλέψουμε πολύ ενωτικά και στις καλύτερες συνθήκες, σε συνθήκες που ο κόσμος σπάει από την αριστερά για να πάει αριστερότερα. Σε τέτοιες συνθήκες έχουμε να δούμε πώς θα κινηθούμε εμείς όλο το επόμενο διάστημα, ενωτικά με τον κόσμο που σπάει από το ΣΥΡΙΖΑ, ενωτικά στις μάχες, στις απεργίες, στις κινητοποιήσεις μας ενάντια στους φασίστες, στις πολιτικές μας μάχες για να μην μας διασπάσουν σε ντόπιους και μετανάστες, ιδιωτικούς δημόσιους, άνεργους και εργαζόμενους και ό,τι άλλο θέλουμε. Άρα, μεγάλη εποχή για μεγάλα ζητήματα και στα ζητήματα αυτά πραγματικά η αντικαπιταλιστική, η επαναστατική αριστερά έχει να δώσει τις απαντήσεις που χρειάζονται στο κίνημα για να νικήσουμε. Από αυτήν την σκοπιά είναι και το κατέβασμά μας στις εκλογές. Γι' αυτό θέλουμε τον κόσμο να ενισχύσει, να στηρίξει την Ανταρσία και να το κάνει η υπόθεσή του. Διότι πραγματικά, συντρόφισσες και σύντροφοι, νομίζω ότι ο κόσμος έχει σε τρομερή εκτίμηση και κλείνω με αυτό. Την Ανταρσία την έχει ζήσει στις μάχες του, έχει ζήσει τι σημαίνει συνδικαλιστές, κόσμο της Ανταρσία να υπάρχει στα σωματεία του, τι διαφορά κάνει αυτή η αριστερά μέσα στα σωματεία και θέλουμε η δύναμη της Ανταρσία που αποτυπώνεται στα συνδικάτα, σε μια σειρά από συνδικάτα, να αποτυπωθεί και στο στίβο της Βουλής. Και άρα έχει να παίξει το να πω σε ό,τι αφορά την αντιπολίτευση και μέσα και έξω από εκεί και με πόσο καλύτερους όρους θα δώσουμε τις επόμενες μάχες για να τσακίσουμε τα μνημόνια. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ.